Λοιπόν, για να συνεχίσουμε το πρόγραμμα μας. Έλεγα τώρα μας πιάσετε στα πράσα. Της λέω, τα πήρες όμως, μου λες ότι πια κρατάς την ψυχραιμία σου και ότι εντάξει τα πράγματα λίγο τα περνάς από φίλτρο και δεν αντιδράς έτσι μπαμ όπως σου έρχεται. Αλλά τα πήρες, σε είδα με τα μάτια μου και σ' άκουσα με τα αυτιά μου στο τέλος της προηγούμενης σεζόν από κάτι που είχε πει ο Γιώργος ο Λιάγκας στο ραδιόφωνο, που ουσιαστικά σε αδικούσε στο κομμάτι νεανικά κοινά. Και λίγο να τα ξεχωρίσουμε, γιατί βλέπω κάθε μέρα πια σε όλη την τηλεόραση, όχι σε όλη, εντάξει, σε πάρα πολλά προγράμματα, να σχολιάζουν τα νούμερα τηλεθέασης. Κάποιοι ασχολούνται με το σύνολο τηλεθέασης, όλο τον κόσμο. Κάποιοι άλλοι ασχολούνται με το 15-44 ηλικιακό κοινό που λέει τα παιδιά αυτά, δηλαδή τα παιδιά, οι ηλικίες αυτές, τη μερίδα αυτή. Ο κόσμος από το σπίτι παρακολουθεί, τα έχει χάσει. Σου λέει τι γίνεται, δεν έχω καταλάβει. Τελικά αυτή η εκπομπή, αυτό το σύριαλ, όταν λέμε ότι κάνει παράδειγμα το νησί 70%, μάλιστα. Τι εννοούν, σε όλα ή στο ηλικιακό κοινό 15-44? Και τελικά τι ενδιαφέρει την τηλεόραση και γιατί έχει μπει αυτό ξαφνικά στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια? Να διευκρινίσουμε λοιπόν πρώτα αυτό το κομμάτι. Γιατί πραγματικά σε πολλές εκπομπές και σύριαλ και κανάλια ολόκληρα, σαν μέρα ολόκληρη, μπορεί να δείχνει κάτι τελείως διαφορετικό. Πολλές φορές ψιλοσυμβαδίζουν. Αλλά κάποιες φορές απέχουν πάρα πολύ. Το τι δείχνει η AGB για το σύνολο και τι δείχνει για το 15-44 ηλικιακό κοινό. Το κοινό που, όπως μας λένε, γιατί και εμείς έτσι τα μαθαίνουμε, ενδιαφέρει τους διαφημιστές, που δηλαδή δίνουν λεφτά στην τηλεόραση. Όλα λοιπόν ξεκίνησαν από εκεί. Εσύ λοιπόν άκουσες να θίγεσαι ουσιαστικά στο ότι δεν τελείωσες πρώτη τη χρονιά σου, την περσινή, στο Star. Και τα πήρες. Ναι. Βεβαίως ο Γιώργος ο Λιάγκας αναφερόταν στο σύνολο. Δεν αναφέρθηκα καθόλου. Όχι ότι αναφέρθηκα με άλλη κατάταξη, δεν αναφέρθηκε καθόλου εκπομπή. Που ουσιαστικά η εκπομπή είναι lifestyle και εκεί βέβαια ήταν και το δικαιολογητικό του Γιώργου και το σέβομαι, γιατί μετά βγήκε και επεξήγησε ότι εγώ δεν είπα καθόλου τη μελέτη γιατί δεν είναι ενημερωτική. Είναι lifestyle, αλλά ανήκει στην ενημερωτική ζώνη και από τη στιγμή που αναμετριέται. Και άκουσε, κάτσε μισό λεπτάκι. Είσαι σε μια ζώνη. Το τι υπάρχει απέναντί σου εκείνη τη ζώνη, ναι, δεν σε αφορά. Και δεν υπάρχει net και παίζει καθαρά ενημερωτικό πρόγραμμα. Δεν σε αφορά, ναι. Όμως όλοι βγαίνουν στην ίδια ζώνη και λένε το Star αυτό, το Mega αυτό, αντένα αυτό, η NERT, η ERT, το Alter. Δεν έχει σημασία τι παίζει εκείνη την ώρα. Εκείνος είχε κάνει αυτό το διαχωρισμό, αν θέλεις, και αυτή την παράληψη. Μετά, βέβαια, τη διόρθωσε ο άνθρωπος. Αλλά μέχρι να μάθω. Με πείραξε, βέβαια, μέχρι να μάθω για ποιο λόγο έγινε όλο αυτό. Το αποτέλεσμα, έτσι όπως το έβλεπα εγώ, χωρίς να ξέρω το παρασκήνιο και το σκεπτικό, με είχε πειράξει. Ένιωθα δηλαδή ότι από τη στιγμή μάλιστα που είχαμε κλείσει και θριαμβευτικά πρώτη, που εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν ήθελα να τονίσω αυτό, δεν με πείραξε αυτό. Με πείραξε το ότι δεν συμπεριλαμβανόμαστε κι εμείς μέσα σε μια ζώνη που είμαστε 3 χρόνια. Και εγώ τώρα λέω για τον κόσμο που βλέπει και έχει μπερδευτεί, δεν έχει καταλάβει τίποτα. Βγαίνει ο ένας, λέει: εγώ είμαι πρώτος στην ώρα μου, βλέπει το σύνολο. Βγαίνει άλλος, λέει: εγώ είμαι πρώτος στην ώρα μου, γιατί βλέπει το 15-44. Εμείς πώς πρέπει να. Και εσείς που κάνετε. Εγώ δεν λέω ποτέ νούμερα μέσα από την εκπομπή μου, δεν λέω για τα δικά μου, δεν πιάνω ποτέ κανέναν. Αλλά λέω καμιά φορά ότι ξέρω εγώ, έκανε 70% το νησί, έκανε 70% ο Λάκης. Μια τέτοια αναφορά μπορώ να την κάνω, αλλά μέχρι εκεί. Πώς το διαχωρίζετε αυτό? Εμείς βγάζουμε 2 κάρτες. Μία με το σύνολο και μία με το 15-44 για να είναι. Στο Star τι κοιτάτε? Εμείς καθαρά και μόνο το νεανικό κοινό. Δηλαδή, εμένα το συμβόλαιό μου είναι στο νεανικό κοινό. Δεν κοιτάω καθόλου. Το σύνολο το κοιτάω. Εδώ θέλω να σου πω ότι όλα τα χαρτιά που μας έρχονται προς ενημέρωση, τι ακριβώς κάνουν οι εκπομπές του καναλιού μας και των άλλων βεβαίως, όλα τα βλέπουμε, είναι μόνο για το 15-44. Και από ό,τι γνωρίζω το ίδιο. Μπορεί να κάνω λάθος, με επιφύλαξη το λέω. Τώρα και στον αντένα, και στον αντένα ακριβώς το ίδιο χαρτί παίρνουν. Για το Μέγκα δεν ξέρω. Πάντως... Νομίζω ότι από μια συνέντευξη του κύριου Μπούτου που είχα διαβάσει πριν από 2-3 χρόνια έλεγε ότι εσείς μπορεί τώρα να το βλέπετε το 15-44, αλλά εμείς σαν κανάλι σχεδιάζαμε τον προγραμματισμό μας και προσέχαμε το κοινό αυτό. Πάντως εμείς αναφέρουμε και τα δύο. Δεν μπορώ να μιλήσω για τους άλλους συναδέλφους στο Star, δεν γνωρίζω. Μιλάω για τον εαυτό μου, γιατί το δικό μου το συμβόλαιο είναι στο 15-44. Στο δελτίο είναι στο σύνολο. Ναι. Εγώ τώρα πρέπει να αισθάνομαι ικανοποιημένη ή δυσαρεστημένη. Γιατί? Με δουλεύεις. Γιατί, για να το διευκρινίσουμε, γιατί ακούω, ας πούμε, όλη τη χρονιά πέρσι. Μόνο που δεν με λένε την κακομοίρα, την Ελένη, που πω ρε παιδί μου, ας τη βοηθήσει κάποιος, που πώς πάει έτσι, που δεν θα της ανανεώσουν συμβόλαιο, χάλια, πώς. Και εγώ βλέπω ότι έλεξε η χρονιά και ναι,
δεν είχα καλή τηλεθέαση όσον αφορά το σύνολο του κοινού. Αλλά στο σύνολο που το νεανικό ήμουνα ξεκάθαρα πρώτη. Αν θυμάσαι, αν δεν το έχεις δει, θα το πω εγώ. Καλεσμένη στη Χριστίνα Λαμπύρη σε μία από τις τελευταίες της εκπομπές που με ρωτήσανε. Είχα δει, αλλά μου το είπανε. Είχα βγάλει και σημαία και έλεγα τι μου λέτε για τη Μενεγάκη. Η Μενεγάκη έκλεισε θηρευευτικά πρώτη στο νεανικό κοινό. Ας πει κάποιος για λογαριασμό των καναλιών. Όχι, επιτέλους τι κοιτάμε, για να ξέρουμε κι εμείς επιτέλους πώς θα κρίνουμε, αν πρέπει να κρίνουμε. Νομίζω ότι καταρχήν το κάθε κανάλι έχει ένα δικό του σκεπτικό και αφού εργαζόμαστε. Εσύ σε αυτό, εγώ σε άλλο, άλλο σε άλλο. Πρέπει να κοιτάζει τι ενδιαφέρει το κανάλι που σε έχει εντάξει στο πρόγραμμά του, έτσι δεν είναι? Σαφώς. Γι' αυτό και εμείς βάζουμε 2 κατηγορίες για να είναι όλοι ευχαριστημένοι, για να μην κατηγορηθούμε για λογοκρισία. Τι να πω, γιατί και εγώ πολλές φορές λέω ρε παιδί μου, και επειδή δεν βγαίνω να μιλήσω, και από πέρσι ειδικά και με όλα αυτά είπα δεν θέλω να μιλήσω και να κάνω συνέντευξη, γιατί τους ή άλλως μιλάνε όλοι για μένα. Τι να πω, εγώ δεν έχει μείνει χώρος. Θα ξέρουν όλοι οι άλλοι καλύτερα, ας μην μιλάω. Και πολλές φορές έλεγα ότι είναι άδικο αυτό που κάνουν. Τουλάχιστον να πούνε και τα δύο κοινά. Εσένα τι σε ενδιαφέρει το σύνολο, άσχετα αν δεν το ζητάει το κανάλι σου? Το κοιτάω. Γιατί καθαρά, εγώ το κοιτάω. Το κοιτάω γιατί έμαθα να το κοιτάω όταν ήμουν στον Αντένα. Γιατί όταν ήμουν στον Αντένα δεν υπήρχαν νεανικά κοινά για τον Αντένα. Συμφωνώ, και εγώ όταν ήμουν στον Αντένα υπήρχε μόνο το σύνολο. Οπότε τα κοιτάω καθαρά και μόνο για ενημερωτικούς λόγους, αν θες. Για να πάντα κοιτάω για όλα τα προγράμματα πώς είναι στο σύνολο και πώς είναι στο 1544. Αλλά σαφώς και υπολογίζω μόνο το 1544 γιατί από εκεί βγάζω το. Αλλά είναι ψυχολογικό. Το ψωμί μου. Δεν μπορεί να μην το κοιτάς. Το χαζεύεις κι εσύ, λες. Ναι, σαφώς. Χαζεύω τα πάντα. Χαζεύω μέχρι και το Others εγώ. Βλέπω τα πάντα. Τα πάντα. Αλλά τι που ξέρεις, χαλαρά μετά την εκπομπή που χαλαρώνουμε, πίνοντας καφέ. Ποτέ πριν την εκπομπή. Μα άμα μου τα πούνε. Δεν ξυπνήσω δηλαδή με την αγωνία να δω τι έχω κάνει την προηγούμενη μέρα. Καμία σχέση. Πάντα ήμουν έτσι. Και στον Αντένα ήμουν έτσι. Ήσουν, Ναι. Για πες μου λίγο, σήμερα πάλι το πρωί θα πω στην εκπομπή σου ότι έβλεπα που έλεγε σε λίγο θα σας πω την απάντηση του Γιώργου Λιάγκα, δεν την πρόλαβα, την έβγαλες αργά, μέχρι τις 8.30 είδα, για τα σχόλια που έκαναν οι Καραμέρος και η Χαριτάτος στον θέμα Αναστασιάδη πριν από 2 βράδια. Ναι. Τι ακριβώς είπαν, κάτι είπαν για την εγκυμοσύνη της ΦΕΗς, για το δεν ξέρουμε τώρα αν υπάρχει εγκυμοσύνη και οτιδήποτε, ναι. Τα παιδιά άφησαν να εννοηθεί ότι η ΦΕΗ είναι έγκυος ουσιαστικά και αναρωτήθηκαν για ποιο λόγο να το κρύβουν ένα τόσο χαρμόσυνο γεγονός. Εντάξει, ήταν μια, αν θέλεις, εξωτερήκευση μια σκέψη ενδεχομένως από την πλευρά των παιδιών. Από την άλλη, όμως, και ο Γιώργος στην εκπομπή του πήρε θέση και είπε: δεν καταλαβαίνω γιατί με πιέζουν τόσο πολύ να πω κάτι, είτε να διαψεύσω είτε να επιβεβαιώσω. Δεν έχετε προσωπική εμπειρία από τη μαμά σας, από την αδελφή σας, δεν έχει μείνει ποτέ έγκυος καμία από τις γυναίκες που περιβάλλουν το χώρο σας, έτσι ώστε να δείτε τα αυτονόητα. Ότι δηλαδή, ότι ακόμα και αν υπάρχει μια εγκυμοσύνη, έχεις το δικαίωμα μέχρι να περάσει ένα διάστημα 3 μηνών να μην το πεις, να μην το μοιραστείς με τον πολυκόσμο, έτσι. Εσύ θα τα ξέρεις και καλύτερα με 3 παιδιά. Εγώ τα είπα όταν το διάβασα σαν εξώφυλλο που λέγανε ότι είναι, δεν είναι έγκυος η ΦΕΗ. Λέω αφήστε, αν είναι και αν δεν είναι, θα το πει εκείνη όποτε θέλει, γιατί όλες οι γυναίκες πάντα κοιτάμε να κλείσουμε τον 3ο μήνα και να δούμε ότι προχωράει καλά. Τότε θα το πει. Θα πει: γεια σας, έχω 5 μέρες καθυστέρηση. Μπορεί να είμαι έγκυος, ήρθα να σας το πω. Ναι, όχι. Εν τω μεταξύ υπάρχει και η άλλη λεπτή ισορροπία. Ας υποθέσουμε και το τονίζω ότι τα παιδιά περιμένουν ένα παιδί, έτσι. Αν βγουν και το ανακοινώσουν, θα βγούμε μετά οι υπόλοιποι και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, γιατί κάνω και εγώ αυτή τη δουλειά. Και δεν μπορώ να ελέγχω τι μπορεί να πει κάποιος που είναι στη δική μου την εκπομπή, γι' αυτό βάζω και τον εαυτό μου μέσα, ότι το πουλάνε το θέμα. Αν πάλι, όπως γίνεται τώρα, δεν βγουν τα παιδιά ή οποιοδήποτε ζευγάρι γυναίκα αντιμετωπίζει μια τέτοια κατάσταση στην τηλεόραση να πει ότι είναι έγκυος, πάλι θα κατηγορηθεί ότι το πουλάει κρύβοντάς το. Δηλαδή, είναι τα πράγματα πάρα πολύ λεπτά και νομίζω ότι πρέπει και οφείλουμε όλοι να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, ειδικά όταν έχει να κάνει και με εγκυμοσύνη που θες ή δεν θες είναι και θέμα υγείας. Εσένα σου άρεσε η θέση που πήραν τα 2 αυτά παιδιά, ο Καραμέρος και ο Χαριτάτος, που δεν είναι και τόσο παιδιά δηλαδή? Έλεος και αυτοί τα 40 πλησιάζουν. Να ξεχωρίζουμε, είμαστε παιδιά ή δεν είμαστε εμείς η γενιά που είμαστε 40, να ξέρουμε. Να ισχύει για όλους μας. Τι είμαστε? Κοίταξε, νομίζω ότι επειδή ακριβώς είναι πάρα πολύ. Ίσως οικειοποιήθηκαν και το έχουν και την προσωπική σχέση με τα παιδιά και μίλησαν έτσι λιγάκι πιο χαλαρά και λίγο πιο αυθόρμητα. Γνωρίζονται μεταξύ τους και ίσως αυτό τους κάνει να νιώθουν πιο οικεία. Κάποιον βγαίνεις και του τη λες. Μπορεί στο δικό του σκεπτικό να μην θεωρούν ότι τους την είπανε. Κατάλαβες, γιατί δεν τους έχω για κουτούς, ούτε τον Σπύρο ούτε τον Γιώργο. Θεωρώ λοιπόν ότι θα είπανε κάτι το οποίο θα το λέγαν και στους ίδιους. Μου είπαν από πάνω, γιατί εγώ δεν το είχα δει αυτό. Είχα δει λίγο την Τατιάνα στο προηγούμενο επεισόδιο του Θέμου που είχε. Εγώ κατάλαβα αυτά που η Τατιάνα ότι είναι έγκυος η ΦΕΗ. Αυτό κατάλαβα, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Μπορεί αυτό να ένιωσε και η Τατιάνα από μόνη της. Μου λένε όμως τώρα επάνω, για ξαναπέστο μου, ότι είπε ο Σπύρος ο Χαριτάτος. Να μην λέτε στους καλεσμένους και να το λένε καλεσμένοι. Να μην το λέτε στους καλεσμένους να το διαρρεύσουν, να το λέτε μόνοι σας.
Ναι. Αυτό το έχεις για πολύ καλοσυνάτο. Κοίταξε να σου πω. Επειδή σου λέω και πάλι, υπάρχει αυτή η προσωπική σχέση, ενδεχομένως να έχουν και αυτό το θάρρος, αν θέλεις, του να ανοίγονται λίγο περισσότερο στο τι θα πούν για κάποιον που δεν είναι παρόν. Δεν μπορώ να ξέρω. Το δεν έχεις μπορώ για να πολύ ευγενικό, εσύ αυτό θα το έκανες? Εγώ γενικά δεν μ' αρέσει να μιλάω για συναδέλφους, ειδικά για συναδέλφους που είναι στην ίδια ζώνη μαζί μου. Δεν μ' αρέσει, δεν το κάνω δηλαδή, αλλά είναι δικός μου τρόπος σκέψης και δική μου απόφαση. Αλλά ξέρεις ότι στην τηλεόραση ο καθένας έχει τους δικούς του τρόπους χειρισμού κάποιων πραγμάτων. Τώρα, άμα ήταν κάποιος ο οποίος τον οποίο το θεωρώ φίλο μου, μπορεί και να έλεγα κάτι αντίστοιχο. Πας και το λες στο φίλο σου. Όχι, Ναι. στον τρίτο της παρέας. Εκτός αν θέλει να περάσει κάποιο μήνυμα, δεν ξέρω. Μάλλον κάποιο μήνυμα θέλουν να περάσουν. Το θέμα είναι και πού. Γιατί μερικές φορές υπάρχει και τα λες στην ύφη να τα ακούς πεθερά. Ναι, αλλά τελικά